Δεν είμαστε υποκατάρρευση, αλλά ήδη καταρρεύσαμε, καταγγέλουν οι γιατροί του Δημοσίου για την κατάσταση στα δημόσια νοσηλευτήρια που τις τελευταίες ημέρες έχει δεχθεί ακόμα ένα τραύμα στα δεκάδες που προϋπήρχαν. Συνολικά 6 γιατροί του Δημοσίου έχουν παραιτηθεί τις τελευταίες ημέρες, ενώ όπως δείχνουν τα πράγματα δεν αποκλείεται εντός των ημερών να παραιτηθούν άλλοι 2 γιατροί με αποτέλεσμα να μειωθεί στο ελάχιστο η ποιότητα παροχής υγείας των δεκάδων χιλιάδων ασθενών που επισκέπτονται τα δημόσια νοσηλευτήρια. Ο υποπαραίτης γιατρός και αντιπρόεδρος του Συνδέσμου Εκτάκτων και Συμβασιούχων Ιατρών Κύπρου, Γιώργος Μινά, μιλώντας αποκλειστικά στο ΣΥΓΜΑ, εξήγησε τους λόγους παραίτησής του και έστρεψε τα πειρά του εναντίον του αρμόδιου Υπουργείου. Το στάτους των εκτάκτων ιατρών παραμένει ακόμα, παρά και την ψήφιση του νόμου του αορίστου χρόνου, παραμένει έναν καθεστώς με εργασιακές συνθήκες πάρα πολύ απάνθρωπες και όρους εργασίας οι οποίοι είναι πολύ αναχρονιστικοί. Φεύγει μεγάλος αριθμός ικανών ιατρών. Επίπεδο παροχής υπηρεσιών έχει μειωθεί και θεωρώ ότι δεν φτάσαμε στον πάτο, αλλά έχουμε αρχίσει και πηγαίνουμε ακόμα και πιο κάτω. Συγκεκριμένα, οι γιατροί που παραιτήθηκαν τις τελευταίες ημέρες είναι 2 καρδιολόγοι, 2 εντατικολόγοι, 1 νεφρολόγος, 1 ακτινολόγος. Πληροφορίες ωστόσο κάνουν λόγο και για άλλους 2 γιατρούς του Δημοσίου που εξετάζουν το σενάριο παραίτησής τους, ενώ δεν αποκλείεται ο αριθμός να αυξηθεί τις επόμενες ημέρες. Για αδράνεια από πλευράς Υπουργείου Υγείας και κούφιες υποσχέσεις που ποτέ δεν έγιναν πράξη, μίλησε και ο Πρόεδρος των Κυβερνητικών Ιατρών, Σωτήρης Κούμας. Στο τέλος δεν θα υπάρχουν νοσηλευτήρια ώστε ο κύριος Υπουργός να τα εντάξει στο μοντέλο αυτονόμησης που ο ίδιος πιστεύει ότι θα δουλέψει. Παρόλες τις αποφάσεις που έχουν συλληφθεί, δεν έχει λυθεί ούτε ένα από τα προβλήματα σε επίπεδο υποστελέχωσης. Τον αντίον, αρχίσαμε να νιώθουμε ότι μήπως οι πολιτικές που εφαρμόζονται είναι και σκεμμένες, ώστε να οδηγηθούν οι γιατροί των δημοσίων νοσηλευτηρίων στην φυγή. Όπως είπε ο κ. Κούμας, οι γιατροί δεν έχουν κανένα κίνητρο να συνεχίσουν εργάζονται στο δημόσιο, ενώ οι ανάγκες και ο φόρτος εργασίας αυξάνονται καθημερινά. Στο μεταξύ, σύμφωνα με πληροφορίες του ΣΥΓΜΑ, χθες βράδυ γυναίκα υπέστη αναπνευστικά προβλήματα στην διάρκεια γαμήλιας δεξίωσης στα Κούκλια και διεκομίστη στο νοσοκομείο Πάφου. Εκεί, παρά την κλίση, η γαστρεντερολόγος αρνήθηκε να μεταβεί για να την εξετάσει. Τελικά, με παρέμβαση βουλευτής στο νοσοκομείο, μετέβη διότης γιατρός, προσφέροντας χειρουργική θεραπεία στην ασθενή.